συνηθίσω που λείπεις κι εγώ μένω εδώ. Πρέπει να σε βρω να σου μιλήσω, πως θες εσύ μα ίσως πιο πολύ να φταίω εγώ. Που λείπεις κι εγώ μένω εδώ. Πρέπει να σε βρω να σου μιλήσω, πως θες εσύ μα ίσως πιο πολύ να φταίω εγώ. Μα πώς μπορώ να συνηθίσω που λείπεις κι εγώ μένω εδώ. Πρέπει να σε βρω να σου μιλήσω, πως θες εσύ μα ίσως πιο πολύ να φταίω εγώ. Τι είπες? Ποιος ήταν? Η διαχειρίστρια για τα κοινόχρηστα. Πάλι 3 φορές έχει έρθει. Τι της είπες? Τι να της πω? Στο τέλος του μήνα. Σου τα πρίξε, Δεν την ξέρεις. Είσαι καλά? Μια χαρά, γιατί? Κοίτα, Γρηγόρη. Πρέπει κάποια στιγμή να ξεπεράσεις την ψηλή. Να γνωρίσεις κι άλλες γυναίκες. Γιατί το λες αυτό? Γιατί διακρίνω κάποια σημάδια πολύ εμφανή. Πω να την πέσω. Σε καταλαβαίνω. Το πρωί έφερα ταχυδρόμο σε αυτό. Α, καλά. Από Αυστραλία είναι. Από Αυστραλία. Κοίτα τα γραμματόσημα. Εντάξει, Χρυσούλα, ευχαριστώ. Από ποιον μπορεί να είναι? Εντάξει, Χρυσούλα, ευχαριστώ. Καλά, ντε. Καληνύχτα. Από γκόμενα είναι. Όχι, ρε. Που λες είχα γνωρίσει είναι ντουρά. Δεν θα το διαβάσεις. Αργότερα. Δεν έχεις περιέργεια να το διαβάσεις. Καμία. Έχω εγώ. Θα το δω, ρε. Τι λέει? Κουφάθηκα τώρα. Από ποια είναι? Καλή, τι γράφεις? Τίποτα, 2 λόγια. Μπα, σε ποιον? Στο Σωτήρι, μωρέ. Ποιον? Αυτόν που φέτος βρώμησε? Εσύ φταίς που μου τον θύμισες τις προάλλες. Τι λέει? Κάτσε, μωρέ. Τι να λέει? Σωτήρη, γεια σου. Ελπίζω να με θυμάσαι. Καλέ, τι είναι αυτό, στη θιά σου τη Μερόπη γράφεις? Γιατί? Πολύ ψυχρό, πολύ φλατ. Τι να γράψω, δηλαδή? Κάτσε να σκεφτώ κάτι καλό. Μούρθα, γράφε. Μια παροιμία λέει. Αφού δεν γράφει ο Μωάμεθ στο βουνό, γράφει το βουνό στο Μωάμεθ. Σε αφήνω να μαντέψεις ποιος είναι ο Μωάμεθ και ποιο το βουνό. Τι λέει, ρε! Ποια είναι αυτή? Κάστε, ρε. Μη μας ακούς, Κατερίνα. Η Κατερίνα κοιμάται. Για προχώρα. Είναι βράδυ, έχει πανσέλινο και σκέφτηκα να σου πω ένα γεια. Μήπως είναι too much? Μια χαρά είναι, άκου την δούλα. Δεν γράφω τίποτε άλλο. Πώς να το κλείσω? Όπως κλείνω εγώ τα γράμματα στους άντρες. Σ' αγαπώ, παντρέψουμε. Θα σοβαρευτείς?
Με αγάπη, Αποκλείεται. με φιλιά. Με πόνο, με εκτίμηση, με σεβασμό. Με υποταγή. Τι κάθομαι και σε ρωτάω. Χαιρετίσματα σε όλους. Ξεχωριστά φιλιά στο Μιλτιάδη. Τι care. Είναι καψουραϊγκόμενα. Σώπα, μωρέ. Αυτό τι είναι? Έσταξε. Μα τι γουρούνα που είσαι. Γράφεις ερωτικό γράμμα και ταυτόχρονα τρως. Πρώτον, δεν γράφω ερωτικό γράμμα. Και δεύτερον, τρώω γιατί έτσι μου έρχεται έμπνευση. Σκίστο, δεν μπορείς να το στείλεις έτσι. Τι λες που δεν μπορώ. Παιδί μου, με τη λαδιά θα το στείλεις, τι θα σκεφτεί ο άνθρωπος. Μέχρι να φτάσει θα έχει στεγνώσει. Δάκρυα είναι. Δάκρυα. Έκλαιγε όταν στο γράφει. Σιγά, μην έκλειγε. Ρε, άκου που σου λέω, πέσαν τα δάκρυα του στο χαρτί. Αρκετά ασχοληθήκαμε. Ώρα για ύπνο. Έχει τίποτα η τηλεόραση? Όχι. Μια χαρά την βλέπω. Βαρέθηκα τόσες μέρες κλεισμένη εδώ μέσα. Πάμε να δούμε καμιά ταινία. Την έχω δει. Κρίμα. Πάμε αύριο στο κάτι να βγάλουμε ακτινογραφίες. Αν έχει καλό καιρό. Το βρήκα. Πάμε την Κυριακή στο τσίρκο. Μωρέ, δεν νιώθω ακόμα έτοιμος να γνωρίσω τους δικούς σου. Εσύ. Σε ξέρω τόσο καιρό και όλο θέλω να σε ρωτήσω και όλο το ξεχνάω. Πώς σε λένε? Λάζαρο. Και στο επίθετο? Δεν βρω έξω. Μάλιστα. Λάζαρος. Ασυνήθιστο όνομα. Με ξυπνάς σαν εφιάλτης, μου ταράζεις το μυαλό. Μ' ακουμπάς και δεν Βίκυ. υπάρχεις. Καλημέρα, αγάπη μου. Τι θες εδώ? Τι πάει να πει και θέλω. Γιατί κοιμήθηκες εδώ? Τι είναι αυτά που ρωτάς, αγάπη μου. Πού να κοιμηθώ, εδώ είναι το κρεβάτι μας. Κρεβάτι μας. Από τότε που παντρευτήκαμε. Παντρευτήκαμε. Εμείς. Είμαστε ζευγάρι 10 χρόνια τώρα. Ζευγάρι. Εγώ και εσύ. Εντάξει, ξέρω. Εγώ μετράω για ζευγάρι από μόνη μου. Βλέπω φιάλτη. Δώσ' μου ένα φυλάκι που είμαι έτσι πασαλισμένη. Βλέπω φιάλτη. Ξύπνα, ίδια. Να ξυπνήσω προσπαθώ. Εφιάλτης, απ' τα δίχτυα σου θέλω να βγω. Καλημέρα. Θα πας για δουλειά? Αργότερα. Μας κατεβάσουμε από την πλατεία. Πώς τη λέγανε εκείνη την... αυτή που αραβωνιάστηκε ο αδερφός στην Αυστραλία? Πώς σου ήρθε τώρα αυτό? Πώς τη λένε? Δεν θυμάμαι. Έλα, τώρα που δεν θυμάσαι... Βίκυ, δεν τη λέγανε? Νομίζω. Βίκυ τη λέγανε. Τη φώνασες το βράδυ στον ύπνο σου? Εγώ. Εγώ πάντως όχι.